Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Φίλες και φίλοι, αγαπητά τηλεθεατόπουλά μου. Τι είπατε? Ξέρω ότι όλοι με έχετε συνηθίσει να κάνω 3D εκτυπωτές, τα προηγούμενα βίντεο ήταν όλα έτσι. Αποφάσισα να κάνω και κάποια review σε κάποια εργαλεία τα οποία γενικά χρειάζονται τον τομέα που ασχολούνται με το crafting, με τις κατασκευές γενικότερα, οι οποίοι μπορεί να χρησιμοποιούν και 3D εκτυπωτές, αλλά χρησιμοποιούν και άλλα εργαλεία όπως εγώ. Οπότε συγκεκριμένα θα σας μιλήσω για το Proxxon KS230. Το είχα πάρει γύρω στα 130, αυτή τη στιγμή γύρω στα 150 έχει φτάσει. Αρχικά έρχεται με δύο οδηγούς, αυτός εδώ, και έχει αντίστοιχα και κλείσει και έναν πλάγιο οδηγό, ο οποίος πάει μέχρι 7 πόντους από εδώ και αντίστοιχα 5,5 με 6 πόντους από εδώ που μπορείτε να κόψετε. Θα δούμε βέβαια αργότερα, θα σας δείξω ότι έχω φτιάξει ένα κατασκευή, μπαίνει από πάνω για να μπορώ να κόβω και μεγαλύτερα κομμάτια, θυσιάζοντας βέβαια το ύψος. Και με αυτόν εδώ το δίσκο, ο οποίος θα σας έλεγα να τον πάρετε, να τον πετάξετε, δεν τον πετάω τώρα, είμαστε ευγενικοί, και να πάρετε κάτι τέτοιο. Αυτός ο συγκεκριμένος δίσκος και αντίστοιχα ένας παρόμοιος με λιγότερα δόντια, γιατί θα κόβετε καλύτερα ξύλα, πολύ μεγαλύτερη σκληρότητα και δεν στομώνει και δεν χαλάει τόσο γρήγορα όσο χαλάει αυτός εδώ. Η διαφορά είναι ότι ο συγκεκριμένος δίσκος κατεβάζει το ύψος κοπής. Περίπου γύρω στα 7 χιλιοστά κόβεται με άνεση. Σε αυτό μπορείτε να πάτε 5 χιλιοστά παραπάνω, δηλαδή να πάει γύρω στο 1,2. Αν κόβετε μικρά ξύλα, όπως για παράδειγμα κόντρα πλακέ 6 χιλιοστών, είναι μια πολύ καλή αναβάθμιση να πάτε σε τέτοιους δίσκους. Αυτό κάνει πιο καθαρή κοπή και ίσως είναι για κάποια υλικά που για παράδειγμα θέλετε να κόψετε χαρτόνι. Μπορείτε να κόψετε και χαρτόνι χοντρό, σε λωρίδες, άμα θέλετε να κάνετε κάποια κατασκευή οτιδήποτε. Οπότε αυτή είναι καλή για τέτοια πράγματα. Αυτός θα αφήσει περισσότερο γρέες. Και πέρα από αυτά τα δύο που θα τα συζητήσουμε αργότερα, γενικά το μηχάνημα είναι αυτό που βλέπετε. Έχετε με ένα αλενάκι εδώ, ανοίγει αυτό εδώ το compartment. Εδώ μαζεύει τη σκόνη πρακτικά και από εδώ μπορούμε να αλλάξουμε το δίσκο. Θα δείτε παρακάτω βιντεάκι πώς αλλάζουμε τον δίσκο. Φτάνουμε εδώ πέρα, ρε. Εδώ από πίσω είναι η τρύπα που μπορούμε να συνδέσουμε την απορρόφηση. Αν δεν κάνω λάθος, είχαν και ένα πλαστικό αντάπτορας για σκούπες. Δυστυχώς αυτά κάπου έχουν ψιλοχαθεί, γιατί αυτό το έχω τουλάχιστον 1,5 με 2 χρόνια. Εδώ πέρα από πάνω υπήρχε ένας οδηγός, στο δείτε στη φωτογραφία εδώ, ο οποίος πρακτικά επικαλύπτει το δίσκο για πιο safe. Και αντίστοιχα έχει και αυτό το κομμάτι εδώ, που πρακτικά αυτό που κάνει είναι ότι περνάει το ξύλο, το κρατάει ανοιχτό, ώστε ό,τι κόβεις να πηγαίνει από εδώ και να μην περάσει κάποια στιγμή πάνω στο δίσκο και το πλέον να το κλωτσίσει πίσω. Πολλές φορές έχω δει κομμάτια να φεύγουν ακουμπώντας το δίσκο. Ο θόρυβος του είναι ικανοποιητικός, δεν θα πω ότι τρελαίνει το σπίτι. It's ok, μπορώ να μιλήσω από πάνω δηλαδή, ακούγεται καλά. Θα παρατηρήσετε διάφορους ήχους όταν κόβεις, αν ζορίζετε πολύ θα ακούγεται κάποιο κρακρακρακρά. Για κάντε μας το να το κατεβάστε την καρτέλα σας. Κρακρακρακρά. Κρακρακρακρά. Το οποίο καλό είναι να μην ακούγεται. Να μην το ζορίζετε πάρα πολύ. Έχει εδώ πέρα και αυτή την υπέροχη φωτογραφιούλα με έναν ταύρο. Έλα ταύρε! Πάνω στη ιδέα που σου λέει πρακτικά μην το χώσετε, τσούκου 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 τσούκου, θα τα ακούτε. Δηλαδή μετά από λίγο καιρό ακούτε πρακτικά, το καταλαβαίνετε. Το αισθάνομαι. Πότε θα πάει να ζοριστεί και χαμηλώνετε λίγο την ένταση που φιντάρετε το ξύλο. Για τους οδηγούς τώρα. Εντάξει, δεν περιμένουμε τρομερά πράγματα. Έτσι, αυτό πρακτικά είναι για κάποιον χομπίστα που θέλει να κάνει μικρές κατασκευές, να κόψει ξυλαράκια και τα σχετικά. Ο οδηγός ο οποίος έχει να κάνει με τις μοίρες είναι ικανοποιητικός. Δεν θα έλεγα ότι το 0 του είναι ακριβώς 0. Κάνετε ένα-δυο κοπές, καταλαβαίνετε που είναι το 0. Δεν έχει παίξιμο μέσα. Εδώ τώρα Proxxon μου τα χαλάσω όμως, σε αυτόν τον οδηγό. Δεν ξέρω τι ακριβώς φταίει, προσπάθησα να το επιλύσω και τελικά το επέλυσα με άλλο τρόπο. Με αυτό εδώ, το οποίο πρακτικά είναι οδηγός από ένα άλλο παρόμοιο που είχα αγοράσει πιο φτηνό. Μην πάτε να πάρετε τέτοια. Μην πάτε και το αγοράσετε στα παιδιά σας, θα δαιμονιστούν αμέσως. Πιο φτηνά, θα τα βρείτε πουθενά, κάτι πράσινα χρώματα, κάτι τέτοια περίεργα. Έκοψε το γρανάζι την 5η-10η μέρα, κάπου εκεί. Εδώ ο οδηγός ενδέχεται να φταίει η βίδα και όπως πατάει, ο οδηγός δεν κάθεται παράλληλα με το δίσκο, αλλά δημιουργεί μια μικρή κλίση. Αυτό που έκανα λοιπόν εγώ για να το διορθώσω
ήταν ότι χρησιμοποίησα ένα άλλο οδηγό, πήρα άλλη βίδα και την έφαγα, την έκανα πολύ όσο πιο flat γινότανε και ανάλογα διόρθωνα και όλος αντίστοιχα και έβαλα αυτό το ξύλο, κόλλησα εδώ, το οποίο το έφαγα τόσο όσο να είναι παράλληλο με το δισκοπρίωνο. Και όντως οι σκοπές είναι αρκετά ικανοποιητικές. Μπορώ να πω ότι δεν χάνει ούτε χιλιοστό. Οπότε σε γενικές γραμμές μπορώ να πω ότι είναι ένα πάρα πολύ καλό εργαλείο για κάποιον ο οποίος ασχολείται είναι χομπίστας και κάνει κατασκευές, είτε διοράματα ή κάτι τέτοιο, που χρησιμοποιεί σχετικά μαλακά ξύλα. Είπαμε μέχρι κοντραπλακέ μπορεί να κόψει. Εξάρι, εξαμισάρι, εφτάρι, πάει λέγοντας, που είναι αρκετά σκληρό ξύλο το κοντραπλακέ, ειδικά το σιμίδα που λέμε, κοντραπλακέ σιμίδα, όχι το poplar. Κάποιος που ασχολείται με χαρτόνια, με μαλακά υλικά, με πλαστικά, όλα αυτά θα το βοηθήσουν και προσφέρει το κομμάτι του ότι μπορεί να κόψει μικρές διαστάσεις και αρκετά εύκολα και αρκετά ανώδυνα. Δεν είχα ποτέ ατύχημα χτύπα ξύλο, δεν είχα ποτέ ατύχημα με το συγκεκριμένο τέτοιο, αλλά φυσικά πάντα πρέπει να προσέχουμε, έτσι. Ακόμη και το ότι είναι μικρό δεν σημαίνει ότι έτσι και αυτός ο δίσκος πιάσει το δάχτυλο δεν θα το κόψει. Τώρα, κάποιους άλλους οδηγούς που έχω φτιάξει, αυτός εδώ ο οδηγός πρακτικά μπορεί να με επιτρέπει να κόβω σε μεγαλύτερα μέρη και είναι αρκετά παράλληλος, τον έχω περάσει από εδώ, ώστε να μπορώ να κόβω μεγαλύτερα κομμάτια. Αυτά είχα να πω για αυτό το συγκεκριμένο εργαλείο. Γράψτε στο σχόλιο αν σας άρεσε. Άμα θέλετε κάποια άλλη ερώτηση να κάνετε, εννοείται. Συγγνώμη που δεν είναι ένα από τα τυπικά review, αλλά πιστεύω ότι σε κάποιους θα φανεί χρήσιμο αυτό, γιατί κάποιοι ίσως θελήσετε να πάρετε ένα παρόμοιο μηχάνημα. Οπότε, χάρηκα πάρα πολύ που σας είπα για αυτό το μηχάνημα. Ελπίζω να σας ξαναδώ σε ένα άλλο επεισόδιο και θα τα πούμε ξανά. Θα τα πούμε ξανά σε κάποιο άλλο επεισόδιο. Τι είπες πάλι ρε παίκτη.